Εδώ στο τραπέζι, φίλες και φίλοι, ελάτε να πούμε καλημέρα. Γιάννη Σαραντάκος κοντά μας. Καλημέρα, Γιάννη. Καλή εβδομάδα, σας εύχομαι. Όλα καλά. Ότι θα έφτανε. Δεν είμαστε στον αέρα πάνω από ούτε καν δύο ώρες και έχουμε πόσα περιστατικά τέτοια διαχείριση. Ότι θα έφτανε το ξυλίκι στα σχολεία να είναι πρώτο θέμα στο Υπουργικό Συμβούλιο. Ναι. Ήθελε λίγο φαντασία για να το σκεφτεί κανείς. Ναι, η βία ανηλίκων θα είναι σήμερα στο τραπέζι του Υπουργικού Συμβουλίου. Προφανώς θα έχει θορυβηθεί και η κυβέρνηση μετά όσα έχουν γίνει το τελευταίο διάστημα. Μια περιήγηση στους λάτρεις του TikTok, νομίζω ότι θα καταλάβει ακριβώς για το κλίμα το οποίο έχει διαμορφωθεί. Είναι βομβαρδισμός των μικρών βίντεο με αφορμή τα όσα έγιναν με τη 14χρονη στην Γλυφάδα. Και ξεκινήσει ένα γαϊτανάκι, θα το έλεγα έτσι, βίντεο. Ένθεν κακήθεν, ύβρις, απειλές. Είναι ένα κριτικό κλίμα το οποίο υπάρχει αυτή τη στιγμή. Και αυτό έφτασε και στο Υπουργικό Συμβούλιο σήμερα. Είναι φοβερό πάντως αυτό που έλεγες για το TikTok. Έχουν ανέβει σπίτια. Πού μένουν οι δύο κοπέλες που ήταν οι δράστες αυτού του περιστατικού. Ονόματα. Ναι. Κινητά τηλέφωνα. Στέκια, παρέες, φίλοι, κολλητοί. Δεν έχει μείνει τίποτα. Είναι όλα φύλλο φτερό. Φωτογραφίες επίσης. Καλημέρα και στο Εθνικό Συμβούλιο Τηλεόρασης, που το μόνο που κάνει είναι να κοιτάει τις τηλεόρασεις. Αν εμείς θα παίξουμε και το βίντεο του παιδεραστή, του βιαστή, για να μας βάλει το πρόστιμο. Είμαστε επαγγελματίες. Ναι, εμείς δεν θα το κάνουμε. Αλλά στο TikTok όλα αυτά βγαίνουν. Αλλά εν πάση αυτό είναι το ένα θέμα. Το δεύτερο είναι ότι σήμερα το Υπουργικό Συμβούλιο αποφασίζει αυστηροποίηση ποινών. Υπάρχει μια σκέψη χωρίς να είναι ακόμα. Ένα από τα μηνύματα. Τάδε πες αλεύρι, όλη η Ελλάδα σε γυρεύει. Τίποτα, είναι τέτοια μηνύματα πλέον οι διαστάσεις. Χιλιάδες, ναι, το σπίτι της. Ναι, ναι, ναι. Και δείχνουν το σπίτι της με νεκροκεφαλές. Άλλο απειλητικό μήνυμα εδώ πέρα. Ξεφυλισμένο. Έχει δηλαδή λέξεις και εκφράσεις, τις οποίες σαφώς έτσι δεν. Καλά, προφανώς δεν συνάδουν ούτε με την ηλικία των παιδιών που τα γράφουν, ούτε με τίποτα από αυτά. Εξετάζεται μια ρυθμίση, δεν έχουν καταλήξει ακόμα στην κυβέρνηση. Σήμερα το όριο είναι στα 15 χρόνια για να υπάρξει ποινική δίωξη για ανήλικο, να κατέβει στα 14. Και αυτό θα είναι λύση. Μία. Δεύτερη, αυστηριοποίηση ποινών προς τους γονείς, διότι όπως πολύ σωστά. Παραμέληση ανηλίκου φυσικά. Επίσης πολύ σημαντικό, διότι οι γονείς φέρουν ευθύνη για ό,τι κάνουν τα παιδιά μας, όταν αυτά είναι ανήλικα επίσης. Θα λειτουργήσει μέσα στο μήνα, αν δεν κάνω λάθος, η πλατφόρμα για το bullying. Δεν είναι το panic button αυτό. Αυτό γνωρίζετε όλοι, ότι είναι μια πλατφόρμα στην οποία μπορεί ο ανήλικος να καταγγείλει ότι δέχεται bullying, δέχεται βία, ψυχολογική, σωματική, λεκτική, και να επιληφθεί η αστυνομία. Έπαιρνε να δούμε και αυτό πώς θα δουλέψει και αν θα δουλέψει. Υπάρχει ένα πλέγμα μέτρων, το οποίο να δούμε αν αυτό θα μπορέσει η αυστηριοποίηση. Δεν ξέρω αν είναι πάντα ο καλύτερος τρόπος, αλλά εν πάση περιπτώσει αυτό θα κάνει η κυβέρνηση σήμερα. Είναι πολύ σοβαρό το θέμα αυτό. Ζήτημα, πολύ, πολύ. Τι να πεις, αν συμφωνούμε όλοι ότι όλο αυτό ξεκινάει από την οικογένεια όταν το παιδί είναι 4, 5, 6. Ναι. Έτσι. Προφανώς η αυστηροποίηση των ποινών για κάποιον ο οποίος είναι 15 τώρα. Η αστυνομία πάντα έχετε μετά το έγκλημα. Είτε έγκλημα εννοώ ψυχολογικό, είτε πραγματικό και ολεκτικό. Ακριβώς. Έχετε μετά να κάνει τι ακριβώς. Είναι ένα ερώτημα. Επίσης, άλλο ένα θέμα. Εάν οι φυλακές ανηλίκων είναι μια λύση, δηλαδή να πληθύνουν οι φυλακές ανηλίκων στη χώρα, και αυτό είναι ένα ερώτημα. Γιατί και μπαίνοντας αυτά τα παιδιά εκεί, πώς θα βγουν είναι το θέμα. Επίσης, γιατί ένα μεγάλο ζήτημα. Επιστήμονες. Έτσι, είναι θύματα επί της ουσίας. Ναι, ναι. Δηλαδή και αυτά θέλουν βοήθεια. Το κάθε παιδί, ακόμα και αυτό που δέχεται το ξύλο, την επίθεση, το bullying, και αυτό που την προσφέρει, και τα δύο παιδιά. Ναι, είναι μια άλλη συζήτηση αν υπάρχει ισοφρονισμό στα ψυχολογικά συστήματα. Επί της ουσίας. Δεν είναι το πιθανότερο. Το πιθανότερο είναι αυτό που λέει ο Γιώργος ειρωνικά, βέβαια. Να βγουν επιστήμονες σε άλλους τομείς της ζωής. Επίσης, ένα σημαντικό ζήτημα είναι ότι στο πλαίσιο της αυστηριοποίησης των μέτρων, ο κ. Χλωρίδης θα κατεβάσει μια πρόταση, μια εισήγηση, στο ότι όποιος εγκληματίας είναι εκτός με περιοριστικούς όρους, υποπέσει πάλι σε αδίκημα, θα φυλακίζεται αυτομάτως. Δηλαδή, αν εγώ είμαι εκτός με βραχιολάκι, εν πάση με το υποχρέωση να δίνω το παρόν στο αστυνομικό μου τμήμα, εάν ξαναπέσω σε αδίκημα, υποπίσω σε αδίκημα, θα φυλακιστώ. Κατευθείαν δηλαδή. Ναι, ακριβώς. Και αυτό είναι μια ρύθμιση που δεν αφορά φυσικά τους ανηλίκους, αλλά αφορά ευρύτερα το ποινικό δίκαιο. Μάλιστα. Λοιπόν, θα το δούμε. Για πάμε να προχωρήσουμε. 6 μέρες, Γιάννη, πριν στηθούν οι κάλπες για τους 6 του ΠΑΣΟΚ. Ναι, ναι. Και νομίζω πόσο πιο ωραία είναι να μιλάμε για τα πολιτικά, για το ΠΑΣΟΚ, το ΣΥΡΙΖΑ. Είναι πολύ στενάχωρο. Δεν είναι πολύ ωραίο να μιλάμε για αυτά. Όχι. Πιο σημαντικά είναι τα άλλα που ξεκινήσαμε. Αλλά είναι τόσο στενάχωρα και που προβληματίζουν τον κόσμο, που θα πρέπει να δοθούν άμεσα λύσεις σε πολύ βασικά πράγματα. Απλώς, όπως είπαμε και πριν, Άννα, η πολιτεία έχετε μετά.
η αστυνομία, η φυλάκιση, ο ποινικό κώδικα έρχεται μετά. Η δουλειά σου πρέπει να γίνει πριν. Άρα τη πρόληψη. Να δούμε το θέμα τη πρόληψη. Τη οικογένεια περισσότερο, θα έλεγα. Μάλιστα. Εγώ. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, πόλεμο σημειώνει για την ηγεσία του Πασόκ. Την Κυριακή έχουμε κάλπε. Αρχίζει τα TikTok τώρα. Τα πιο χαριτωμένα TikTok. Ναι, πάντα παίζει η επικοινωνία ρόλο. Δεν ξέρω για την κυρία Διαμαντοπούλου αναφέρει προφανώ. Η κυρία Διαμαντοπούλου είναι η κυρία Γιανακοπούλου, η οποία έφαγε μετά από 20 χρόνια πατσά. Σωστά. Δεν τρώω πατσά με τίποτα. Δεν τρώω πατσά. Αλήθεια. Δεν μπορώ καθόλου. Δεν μπορώ, παιδιά, καθόλου. Άρα δεν θα κατέβει υποψήφια για το Πασόκ, όπως καταλαβαίνεις. Λοιπόν, και να κατέβω, δεν θα φάω πατσά. Δηλαδή θα... Και μάλλον δεν θα βγεις. Να λοιπόν μια ψηφοφόρο, στην οποία η Νάντια Γιανακοπούλου την έχασε τέλος. Δεν της λέει τίποτα ο πατσάς. Μάλιστα. Η ουσία είναι λοιπόν ότι πράγματι μπαίνουν στα social media και υποψήφοι. Προσπαθούν να προσελκύσουν νέες γενιές που παρακολουθούν πιο κοντά, πιο καλά τα social media. Να δούμε, αυτό ξέρετε, έχει και... είναι ρίσκο αυτό. Γιατί άμα το κάνεις τυποποιημένα, το κάνεις στημένα, δεν έχει το αποτέλεσμα. Ζηλιάζονται οι ζηρικάδες. Ακριβώς. Είδα, ας πούμε, στο πολύ καλό ως έμπνευση βίντεο της κυρίας Διαμαντοπούλου. Με τους απαράδεκτους. Να μιλάει μόνο ο κύριος Πιος Παπαδόπουλος. Τον κύριο Μπέζο δεν είναι να μιλάει ιδιαίτερα. Γενικά, συμφωνούσε με τον Προλαλήσαντα, αν έχω καταλάβει. Ο Γιάννης Μπέζος δεν πολύ μιλάει. Δεν είναι ούτε τον κύριο Φασουλή είδα να μιλάει πάρα πολύ. Ναι. Νομίζω ότι το παιχνίδι το έκανε ο κύριος Παπαδόπουλος κυρίως. Ναι. Και η Δήμητρα Παπαδοπούλου. Και η κυρία Παπαδοπούλου, ναι, σωστά. Να δούμε. Αυτό τώρα μισό λεπτά και αυτό με τους απαράδεκτους. Πώς κόλλαγε, μπορείς να μου πεις λίγο ότι είναι. Εντάξει, έβαλε αναγνώρισμα. Έχω και φίλους οι οποίοι έχουν μια καλή κουβέντα να πούν. Όχι μόνο, όχι φίλους, δημοφιλή πρόσωπα. Αυτό εννοώ. Και οι τέσσερις ήταν δημοφιλοί, μια σειρά που αγαπήθηκε σωστά. Λένε καλά λόγια, λέει τι προσπαθώ να πάρω. Χρησιμοποιώ ως μαγνήτη τα δημοφιλή μη πολιτικά πρόσωπα για να κερδίσω εγώ. Συμβαίνει αυτό. Πάντως ήταν έξυπνο και θα πω το εξής. Ενώ ο Σπύρος Παπαδόπουλος ξεκινάει το ότι δεν έχει ξυλίνο λόγο, ότι είναι έτσι πολύ απλός άνθρωπος. Πετάει την ατάκα της η Δήμητρα Παπαδοπούλου. Δηλαδή για να έρθει μια ισορροπία. Ναι. Ότι είναι φυτό και μην το λες αυτό. Δηλαδή ναι. Κάτι πήγε να κάνει. Ναι. Το γεγονός πάντως ότι το συζητάμε σήμερα σημαίνει ότι πέτυχε το στόχο του. Δηλαδή να γίνει συζήτηση γύρω από αυτό. Όντως με την κυρία Γιανακοπούλου ακολούθησε με την εικόνα του πατσά. Ακριβώς. Ο κύριος Ανδρουλάκης όχι τόσο έντονα προτιμά τις προεκλογικές συζητήσεις, συγκεντρώσεις. Ναι. Προσπαθεί να απευθύνει στο κόμμα. Και ο κύριος Δούκας, από ό,τι έχω καταλάβει, προσπαθεί στην πραγματικότητα να στοχοποιήσει, να στοχεύσει πολιτικά τον κύριο Ανδρουλάκη. Το γιατί εγώ και όχι. Γιατί αυτός και όχι εγώ. Είπε κάτι ο Ανδρουλάκης όμως, το οποίο ήταν χοντρόμενος σε αυτό το Κυριακό. Είπε, όταν εγώ, λέει, επέλεξα Χάρη Δούκα για το Δήμο της Αθήνας, οι βαρόνοι του κόμματος λέγανε ότι πάμε για συντριβή. Ναι, βεβαίως. Ισχύει. Τι είναι οι βαρόνοι του κόμματος. Ένα. Ναι. Για ποιους το λέει, λοιπόν. Πού είναι τώρα οι βαρόνοι του κόμματος, δηλαδή, μήπως κάποιοι από αυτούς τώρα είναι στο στρατόπεδο του Χάρη Δούκα. Νομίζω ότι ο κ. Ανδρουλάκης έκανε έδωση συνέχεια σε αυτό που είπε σε εσάς εδώ. Ότι αν δεν ήμουν εγώ, ο κ. Ανδρουλάκης δεν θα ήταν δήμαρχος. Αν δεν είχα ανοίξει. Όχι, συγγνώμη, ο κ. Δούκας δεν θα είχε ανοίξει το κόμμα. Δεν θα είχε γίνει δήμαρχος ποτέ ο κ. Δούκας. Νομίζω ότι είναι ένα ταγκό για δύο, αν έχω καταλάβει σωστά αυτή τη στιγμή πολιτικά. Mm-hmm. Βλέπετε, ο κ. Διαμαντοπούλου μένει εκτός συγκρούσεων. Η κ. Γιανακοπούλου έκανε ένα βήμα πίσω, γιατί στο debate ήταν πιο επιθετική απέναντι στον κύριο Ανδρουλάκη. Πήγε εκείνη στη λογική του TikTok, λίγο του πιο χαλαρού. Οπότε έχουν μείνει δύο να τσακώνονται στην πραγματικότητα, ο κύριος Δούκας με τον κύριο Ανδρουλάκη. Θα έχουμε σημαντικές απαντήσεις το βράδυ για το ΠΑΣΟΚ, στην δημοσκόπηση τη μεγάλη του Action 24. Απόψε στις 7, στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων με την Εύη Φραγκάκη. Θα δούμε. Ποιος προηγείται. Έχεις κάτι να μας πεις ή δεν. Δεν έχω ακόμα τίποτα. Ο Ζαχαρίας έχει πάρει τα πρώτα αποτελέσματα και τα έχει βάλει κάτω από το μαξιλάρι για να μην διαρρεύσουν. Επειδή ξέρω ότι έχουμε εδώ, δεν μου τα λέει πριν για να μην μπω στον πειρασμό. Έχει όμως σημαντικές ερωτήσεις. Έχει και ένα ερώτημα το οποίο θα έχει ενδιαφέρον η απάντησή του. Ποιος μπορεί να κερδίσει το Μητσοτάκη. Αυτό είναι ένα κυρίαρχο ερώτημα. Από τους 6. Ένα κυρίαρχο ερώτημα, δηλαδή ψηφίζω κάποιον γιατί, για να με κάνει κυβέρνηση. Για να γίνει ο κυβέρνηση πρέπει να κερδίσει το Μητσοτάκη. Θα δούμε τις απαντήσεις, γιατί αυτό ίσως καθορίσει και το αποτέλεσμα. Σωστά. Τι θα γίνει ακριβώς. Και επίσης έχουμε κάνει και σενάρια δευτερού γύρου. Ο κ. Ζούπης έχει κάνει σενάρια δευτερού γύρου. Τα δίδυμα. Ποιος κερδίζει ποιον. Μια πλήρης ακτινογραφία των εκλογών του Πασόκ 6 μέρες πριν από την κάλπη. Δηλαδή πιο κοντά στο αποτέλεσμα δεν μπορεί να μην είναι. Είναι πολλά τα πιθανά δίδυμα όμως στο δεύτερο γύρο. Έτσι όπως είναι τα πράγματα τώρα, από ό,τι καταλαβαίνω και από ό,τι δείχνουν μέχρι τώρα τα δεδομένα. Λες, το θέμα της συμμετοχής θα παίξει ρόλο. Καθοριστικό αυτό που λέει η Άννα, πόσοι θα πάνε.
πώς θα πάνε. 270.000 είναι αυτή τη στιγμή τα μέλη του Πασόκ. Υπολογίζουν οι αισιόδοξοι στη Χαϊλά του Κούπη να είναι πάνω από 300-350.000. Να δούμε. Πάντως μπορεί κάποιος και αφημερών και να μην είναι γραμμένος, έτσι δεν είναι? Ναι, ναι. 3 ευρώ. Πρέπει να πάτε βεβαίως. Ήταν 2 ευρώ. Ναι, ήταν 2 ευρώ, 3 ευρώ. Αλλά το θετικό είναι ότι αν ξαναπάτε στο δεύτερο γύρο δεν ξαναπληρώνετε. Είστε μέλος του πρώτου. Μόνο μία φορά. Ναι. Το πούμε αυτό. Έχεις ρεφίλ που λένε για στα... Ναι. Όλα θα εξαρτηθούν, να ξέρετε ότι επηρεάζει και από το ΣΥΡΙΖΑ, μια φράση μόνο και φεύγω. Και η εξελίξη στο ΣΥΡΙΖΑ επηρεάζουν τη συμμετοχή του ΠΑΣΟΚ. Η πτώση του ΣΥΡΙΖΑ, η κατρακύλα δημοσκοπική. Υπάρχουν πολίτες κεντροαριστεροί που σου λένε να στηρίξουν τον ΠΑΣΟΚ, μπας και υπάρχει μια κεντροαριστερή εκπροσώπηση στη Βουλή και εκτός Βουλής στην κοινωνία. Ωραία. Απέναντι στον κύριο. Είναι ωραίο που όλη την εβδομάδα θα σε έχουμε εδώ κατά τις 7 και 4 να τα λέμε όλα αυτά, γιατί είναι ωραίες εβδομάδες, ωραίες ημέρες αυτές. Κύριος Πολάκης ξεκίνησε χθες, Τετάρτη τον κύριο Κασελάκη. Ο κύριος Πολάκης θέλει να φέρει, βαρέθηκε λέει, κουράστηκε να φέρνει καφέδες σε κάποιους που είναι πιο αδύναμοι από εκείνον. Νερό. Ναι. Κουβαλό νερό. Συγγνώμη με το. Χανιά ξεκίνησε, έτσι. Χανιά ξεκίνησε, Κασελάκη την Τετάρτη. Αυτά. Μάλιστα. Γιάννη, θα τα πούμε και αύριο αναλυτικά. Καλή συνέχεια.